Για παιδιά, έχει 4 και 2 χώρο. Και τα κύπελα που βλέπετε εδώ, τον Mr. B, εγώ είχα αυτό, και του δεν πάτησε. Όχι, το πάτησε. Περιμένετε. Σοβαρά τώρα παιχνίδι, κάνω βίντεο, έλα. Και έξω κι αυτό το πράγμα. Αυτό σκυλάκι το ωραία που δεν το χρειάζομαι μια σκεφτή. Θέλω πολύ να κερδίσω αυτόν όπως όλοι και κοιτάξτε από πίσω έχει το καλύτερο πράγμα που μπορεί να πάρει ένας YouTuber. Αν κάνω λάθος γράψτε το μου στα σχόλια. Αυτή η μπανάνα είναι περίεργη και λίγο ακατάλληλη. Αλλά σαν το γεμάτο είναι. Κοιτάξτε ένα τέλειο skin. Θα δούμε λίγο τα skins και μετά θα κάνουμε βίντεο. Δεν μ' αρέσει και πολύ αυτό εδώ πέρα, γιατί είναι έτσι μεγάλο και έχει αυτό το νερόδι για πόδια. Αλλά εντάξει, δεν είναι και άσχημο. Της αδερφής μου της άρεσε πάρα πολύ αυτό. Αυτό το πράγμα της αδερφής μου. Και εσένα. Δεν μ' αρέσει εμένα. Μ' αρέσει πολύ. Δεν μ' αρέσει. Εντάξει, δεν μ' αρέσει πολύ. Αυτό σου αρέσει. Αυτό είναι ένα άλλο skin που θέλω να κερδίσω. Και ένα skin που θέλω οπωσδήποτε. Βασικά αυτό skin που θέλω οπωσδήποτε να κερδίσω. Αυτόν τον μάγο είναι απλά τέλειος. Αυτόν τον Mr. Beast. Εκτός από αυτόν εδώ δεν θέλω οπωσδήποτε να το κερδίσω, αλλά θέλω να το κερδίσω. Αυτό παλιά το έδινε free. Ναι. Αλλά όταν δεν έπαιζε. Αλλά εγώ στη βάση, επειδή μου είχαν πολλές μπουνιές και κλωτσίες και είχα διαγράψει, γιατί με νευρίαζε. Ήδη κάνω 2 λεπτά, γι' αυτό καλύτερα ας πάω να παίξω. Thumbs guys, κάνε γρήγορα. Κάνε λίγο πιο γρήγορα, κάνω ένα βίντεο εδώ. Ευχαριστώ. Γέμισα μου και μια πίστα. Να προσπαθήσω. Δεν ξέρω γιατί, αλλά τα πήγαινα πάρα πολύ καλά. Τώρα δεν ξέρω τι να κάνω και δεν μπορώ να κάνω. Είναι πιο καλά. Ναι, άμα το βλέπετε αυτό πρωί, άμα το δείτε αυτό μεσημέρι, κάντε subscribe. Δεν θες το Λες θα έχουμε το ίδιο κανάλι. Ναι, όχι το ίδιο. Θα έχουμε 2 κανάλια στο ίδιο κανάλι. Όπως και η GL Show. Ναι. Η αδερφή μου, η GL Show, άμα το βλέπετε αυτό το βίντεο, η αδερφή μου σας θαυμάζει πάρα πολύ. Σας έχει κάνει like, σας έχει κάνει subscribe, γενικά είναι η μεγαλύτερη σας θαυμάσια. Γι' αυτό και εσείς κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι της. Πώς λέγεται? Το Στάκ, γιατί η αδερφή μου σας θαυμάζει τόσο πολύ και είναι πάρα πολύ μακριά. Είναι Roblox και γενικά βιντεοπαιχνίδια τα βίντεο της. Και η αδερφή μου σας θαυμάζει γι' αυτό και εσείς για χάρη κάντε της ένα like και ένα subscribe, όπως σας έχει κάνει και εκείνη. Σας έχει κάνει και στο ζουνάκι, like, subscribe, γι' αυτό κάντε τις και εσείς. Και κάντε και σε μένα, γενικά όσο το βλέπετε αυτό. Και στην αδερφή μου. Οκ, εγώ το έχω νικήσει πρώτος. Συγγνώμη άμα περιμένατε τόση ώρα μόνο γι' αυτό. Είμαστε 2 αδέρφια που κάνουν διαφορετικά κανάλια, αλλά και οι 2 θέλουμε το ίδιο πράγμα. Το Red Diamond Play Battle! Όταν είμαι αυτό το μαγαζί που έχει τα ρούχα στο
σχεδιάστρια μόδα. Όχι. Τέτοιο μωρέ. Α, merch. Και εγώ θα σου έλεγα όταν μεγαλώσει, γιατί τα merch είναι δύσκολη δουλειά. Γιατί πρέπει να έχεις ένα στούντιο για να ετοιμάζονται, να σου στέλνουν... Δεν μου θα είναι 2-3 ώρες και δεν είναι τώρα που θα είναι τα μέρη. Το στούντιο δεν είναι και πολύ μεγάλο. Συνήθως είναι έξω από το σπίτι το στούντιο. Α, τέτοια, πίσω κοντά. Οκ. Αν δεν αυτό είναι το διαγωνισμό. Και πάλι νίκησα! Πρώτος, έλα. Τώρα πάμε τελικό, η πιο σκληρή μάχη. Μόνο οι καλοί φτάνουν στον τελικό και οι καλύτεροι νικάνε. Έχω νικήσει συνολικά 5 φορές, γιατί έχω κερδίσει και 3 wins της μαμάς μου το κινητό. Όταν δεν είχα το δικό μου. Και γι' αυτό θα παίξουμε τώρα το τελικό. Όχι τα Hot Wheels. Ναι, μπορεί εδώ να έχω πάρει win, αλλά όχι τα Hot Wheels. Έχω πάει κορώνα. Γιατί είμαστε μόνο 4 παίκτες. Αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Κανονικά δεν έπρεπε να ήμασταν 8. Δεν είναι πας, είναι μπορεί. Κοιτάξτε τώρα ένα κόλπο. Το ξέρω, έχει δίκιο. Μου βάλε πολύ ωραίο αυτοκινητάκι. Πάει και γρήγορα. Δεν ξέρω. Μη με ρωτάς. Είμαι πρώτος, αλλά και πάλι να σου πω όνομα του Παχάτη. Είσαι πρώτος. Ναι, αλλά πάλι να σου πω όνομα του Παχάτη. Ναι, οι άλλοι μπορεί να νομίζουν ότι αυτή είναι πρώτη, ο δεύτερος. Νίξα! Πήρα την κορώνα! Πήρα την κορώνα σε πρώτο βίντεο! Πήρα κορώνα σε πρώτο βίντεο! Έχω 3 κορώνες. 3 στο δικό μου, 3 της μαμάς, συνολικά 6, αλλά θα πάμε με το δικό μου κινητό. Γιαχού! 6! Εγώ συνολικά έχω 2 κορώνες. Και θα παίξουμε. Θέλω να προσπαθήσουμε να συνδεθούμε. Να πω κάτι, να μην λέει κανείς το όνομα του άλλου. Συγγνώμη για αυτό που ακούσατε, guys. Αλλά... δεν πειράζει, να έφερε. Να σε... Σκάλεσέ με. Να, φάω το play. Φάω το play, γιατί. Τι λέει, Άννη. Κοίτα. Πάτα, οκ, θα μου σκαλέσει. Όχι, τι λέει. Τελευταία φορά, γιατί τα παιδιά θα πάρουν. Πρέπει με την πρώτη να το πατάς. Το πατάμε την πρώτη. Εντάξει, αλλά τελευταία φορά. Δεν γίνεται πολλές φορές. Εντάξει. Ξαναπροσπάρεις το κάνει πως τελευταία φορά. Τότε πάμε, γιατί πάμε να παίξουμε πίστα. Παίζουμε... Όχι. Θέλω την μπλοκ... Αλλά αυτή δεν την... Σας είχα πει ότι θα την παίξω και αυτό το κάνω. Εγώ παίζω κάτι που... Σε αυτή με τα lasers, όταν έχει φτάσει σε πολύ υψηλό επίπεδο, είναι υπερβολικά δύσκολο. Ξέρετε, αυτή με τα laser που είστε σε ένα κύκλο, όσοι παίζετε Thumb και θα ξέρετε. Σε αυτή που είστε σε ένα κύκλο και είναι laser και πηδάς. Υποσχέθηκα ότι θα παίξω την πίστα εδώ αυτά και θα το κάνω. Όπα, τι είναι αυτή η πίστα, τι είναι αυτή. Δεν είναι.
Όχι, αυτή είναι ξαναδεί. Οπότε κάτι δίνει 10 διαμάτια, άμα σου δίνει 25, αν του 10 Α, το ξέρω. και αν δεις ένα από τους 10 το θες, το ξέρω. Έλα Stumble guys, κάντο μου λίγο πιο εύκολο. Κάνω βίντεο τώρα, δεν το βλέπεις. Stumble guys. Είναι μπιαστικά. Αλλά είναι αρκετά. Από εδώ, κοιτάξτε τα μεγαλύτερα. Απλά πας από εδώ και άμα δεν μπορεί να ρωτήσει εκεί πάνω, απλά πηγαίνεις σε αυτό. Είσαι είμαι. Όντως. Δεν είναι είχε κλειστό το η βιονική μου φίλη, είναι είδε. Ναι, δεν θα το πείσω. Είναι το γραμμένο το δικό. Αν το βλέπετε κι εσείς, like και subscribe. Γιατί? Γιατί? Γιατί αυτό είναι είναι. Άρα έχουμε και subscribe. Όχι. Αυτό δεν γίνεται να κάνουμε subscribe στο δικό μου. Είναι αυτό όντως Άσχετο ότι εγώ την πέρασα. Ότι εμένα τελείωσε. Αυτήν ήθελα να παίξουμε, να δω γιατί είναι. Όσοι ξέρετε τι είναι αυτή η πίστα, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Γιατί είναι πρώτη φορά. Τι κάνεις, θα δω τι κάνουν οι άλλοι. Τι, εδώ είναι κατευθείαν αν πες κάνεις. Αυτό είναι άδικο. Είναι άδικο, πάντα είναι άδικο. Στο Stumble guys ο κόσμος είναι άδικος. Τώρα που πήγα εδώ, αλλά τώρα θα παίξω την Block Dash που θα μου βγάλει Laser Dash και είχα χάσει τη Laser Dash. Άρα καλά δεν ξέρω τι πίστα θα μου βγάλει. Γιατί λοιπόν, όσοι δεν ξέρετε τι είναι η Laser Dash, είναι ο συνδυασμός της Block Dash και αυτή με τα Laser που είπα πριν. Είναι χαμαγούτη να βγει. Παιδιά, μετά από 2 πεσούλες τι λέτε. Τι να κάνω, να κλείσω το βίντεο ή όχι. Α, το άνοιξα να πω εδώ πέρα. Όχι τόσο. Είπες το όνομά μου, γιαγιά! Παιδιά, ελπίζω να μην τα ακούσετε. Ελάχιστο. Κατσάνι, μιούτ είναι που δεν ακούγεται. Μιούτ είναι που δεν ακούγεται. Παιδιά, όσοι βλέπετε το ιδιονική μου φίλη, γράψτε κάτω στα σχόλια. Σας άρεσε όταν το είδατε ή σας το άρεσε. Γιατί τώρα πότε ακούτε αυτούς τους ήχους. Όσοι το βλέπετε θα το γνωρίζετε ότι είναι αυτό. Για τελευταία που θα νομίζω θα μου βάλει αυτό με τα laser. Η laser dash είναι. Τι είναι αυτή? Αυτή είναι Block Dash and
Please, ξέρεις τι είναι αυτό. Αλλά φαίνεται μια... Ναι, πιο δύσκολη. Ειδικά είναι μια πιο δύσκολη block dash. Είδατε τι έκανα. Άμα το είδατε αυτό, κάντε like. Θα σου πω μετά. Είναι λογικά μια πιο δύσκολη block dash. Και δεν έχει πέσει κανένας, ενώ είναι πιο δύσκολο. Βασικά δεν ξέρω. Είδες. Έχει πέσει μόνο ένα, σοβαρά τώρα. Την block task. Την block task πέφτουν 100 το δευτερόλεπτο. Όπα το έκανα πρώτη φορά, το έχει και πρώτη. Σοβαρά. Τι? Είναι το τι και πάμε! Βασικά είναι το θείο. Αυτό ποτέ δεν μπορώ. Όταν μου έχει αυτά τα τρία, δεν μπορώ ποτέ. Πραγματικά ποτέ. Θα παίξω άλλη μια πίστα και... θα κλείσω το βίντεο. Συγγνώμη γι' αυτό, αλλά βασικά δεν γυρίζω αρκετή. Άσχετο. Ό,τι είπα αφήστε το. Βασικά τώρα που το σκέφτομαι θα μου λέτε κάτω στα σχόλια, μα και αυτό που είπες άσχετο δεν είναι. Φυσικά δεν μπορεί και να μην κάλυφα. Σε όποιον αρέσει αυτή η πίστα, να κάνει like. Και comment, δηλαδή θέλετε ή όχι. Ναι. Και όσους ξέρετε, βασικά δεν ξέρετε, παίζει και αδερφή μου στάμπλιγκα και την λένε Ήλιον και σοβαρά έλα τώρα, γιατί δεν είναι στο δεύτερο. Το άλλο γιατί είναι ακόμη εδώ. Αν σε βλέπω. Εσένα κοιτάω τώρα. Εντάξει, όχι εσύ. Μετά θα παίξω και λίγο στο λάπτοπ μου. Που εκεί δεν έχω την εφαρμογή για βελτίωση. Για δεύτερο. Είδατε πάντα πήρα. Να σένα. Μάντεψε τι είπες. Μήπως δεν είπες μόνο. Παιδιά, άμα η αδερφή μου δεν είπε μόνο αυτό, κάντε like. Γιατί είπες μόνο σε σένα. Ναι, γιατί είπες μόνο σε σένα. Είπα, πράγμα δεν το είπα.
ότι άμα το είπα, δεν κάνουν live. Λογικό. Παιδιά, Άμα το είπα να κάνουν live. Εγώ λέω ότι άμα δεν το είπα, να μην κάνουν live. για να μην... Δεν κατάλαβα τι λες. Έχασα. Παιδιά, εδώ θα σταματήσει το βίντεο. Αδερφούλα, πώς κλείνει το βίντεο. Εδώ θα σταματήσει το βίντεο. Καθίστε. Καθίστε να τα πάρω λίγο. Καθίστε. Κοιτάξτε τι μου έδωσε. Παιδιά, πάμε πρώτα για έναν τροχό και μετά κλείνει το βίντεο. Συγγνώμη άμα δεν θέλετε να κλείσει το βίντεο. Αλλά πρέπει. Κοίτα, Άννη, αδερφούλα, κοίτα τι έχω. Πώς? Από τα πολλά, πώς να το πω, από τα πολλά τέτοια που έκανα. Ελπίζω να μου τύχει το emote της βαλίτσας. Είναι σαν την μπανάνα, απλά αλλιώς. Το emote της βαλίτσας ή αυτό εδώ πέρα. Είναι αυτό, δεν μ' αρέσει. Φυσικά τώρα που το σκέφτομαι είναι κάπως χαριτωμένο. Πώς κλείνει το βίντεο. Θα σε αποχαιρετήσω. Μπορούμε να το δούμε.